Του γάμου δέθηκε χθες ο αμετανόητος Εργένης Γιώργος Μήνος. Ο αγαπητός συνάδελφος παντρεύτηκε την εκλεκτή της καρδιάς του Πόπη Τσιαούση. Η ιερτρία του εύχεται ευιών θόσπαρτο. Είναι η αιτία που ο Γιώργος Μήνος αποφάσισε να αφήσει την εργένικη ζωή του. Πώς αισθάνεσαι? Καιρός ήταν. Αισθάνομαι σαν να έχω πάρει κύπελο και πρωτάθλημα μαζί. Ο Γιώργος Μήνος αποφάσισε να παντρευτεί, να αφήσει την εργένικη ζωή. Λίγο περίεργο μας ακούγεται αυτό. Δύσκολη απόφαση. Δύσκολη απόφαση, αλλά κάποτε πρέπει να γίνει. Λέμε το γοργόν και χάριν έχει. Άμα μείνουμε με ένα δόντι, τι να το κάναμε μετά να παντρευτούμε. Το θέμα είναι ότι πήρα την απόφαση. Νομίζω ότι δεν πήγαινε άλλο. Ο έρωτας κέρδισε και νομίζω ότι τώρα ήρθε η στιγμή για να αφήσω την εργένικη ζωή και να είμαι μαζί με την κοπέλα που θα είμαι μαζί της μια ζωή. Την τυχερή μας την έκρυβες τόσο καιρό όμως, Γιώργο. Την έκρυβα, δεν την έκρυβα. Κανονικά έξω ήταν. Απλά δεν την γνώριζε ο κόσμος. Είναι από την Κέρκυρα, τη λένε Πόπη, είναι ΑΕΚ, εγώ είμαι ΠΑΟΚ, αλλά δεν πειράζει. Δικέφαλος του Βορρά, δικέφαλος του Νότου. Τι να κάνουμε. Συνεννοείστε στα αθλητικά δηλαδή? Στα αθλητικά όχι, γιατί τώρα το κυτρινόμαυρο με το ασπρόμαυρο, αλλά εντάξει. Δεν πειράζει, τα βρίσκουμε. Μήπως θα προσπαθείς να της αλλάξεις γνώμη ό,τι αφορά την ομάδα? Μπα, δεν αλλάζει, δεν αλλάζει. Ομάδα δεν αλλάζει. Όλα τα άλλα μπορεί να τα αλλάξει, αλλά ομάδα δεν αλλάζει. Πάντως θέλω να πω ότι η απόφαση αυτή να αφήσει την εργένικη ζωή ήταν μια μεγάλη απόφαση. Άκουγα τα λόγια του Βαγγέλη Ιωάννου και του Γιώργου Τραπεζανίδη. Άντε, ακόμη περιμένουμε, ακόμη. Αλλά τελικά να, που ήρθε η στιγμή και εντελώς έτσι το έκανα ξαφνικά που λέει και το τραγούδι. Και χωρίς να το ξέρει κανείς να υποβάλουμε. Ναι, και μάλιστα το έκανα έτσι γρήγορα. Για μένα, αλλά για άλλους δεν ήταν γρήγορα. Το θέμα είναι το έκανα γιατί θεωρώ ότι ήρθε η στιγμή, η κατάλληλη στιγμή για να κάνω και οικογένεια. Καλούς απογόνους. Ευχαριστώ πολύ και ευχαριστώ όλους τους τεχνικούς της ΕΡΤ, τους δημοσιογράφους στην Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα και όλους τους συναδέλφους που με ευχήθηκαν να είναι καλά και τους ευχαριστώ πολύ. Σταδιακή επιδείνωση θα παρουσιάσει ο καιρός κατά τη διάρκεια της Δευτέρας, ήδη από την αρχή. Ποιος λες εσύ? Ένας εκ των τελευταίων Μπομβιβέρ που τελικά από ελεύθερο πουλί έγινε δεσμευμένο γιατί Για τον Γιώργο Μήνο. Του τη φόρεσαν την κρεμάλα. Το συνάδελφό μας. Λοιπόν, χθες το βράδυ, γιατί κοιμηθήκαμε όλοι και αργά, Κυριακή είναι, δεν μπορείς να προσαρμοστείς την εβδομάδα, κυκλοφόρησε μια φωτογραφία στο Facebook, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, με τη Φρόσο Βαρβάρα, τη ρεπόρτερ μας, φωτογραφία με τον Μήνο γαμπρό. Και εμείς λέγαμε όλοι ότι είναι φάρσα, γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν γνωρίζαμε ότι όντως. Ποια τον κατάφερε και τον κουκούλωσε, δεν ξέρω. Βλέπουμε εδώ τώρα, παρακολουθούμε πλάνα. Ποια τον κατάφερε και τον κουκούλωσε. Από τους τελευταίους Αργένιδες. Ναι, με συναδέλφους μας και τον Γενικό Διευθυντή της ΕΡΤ3. Περιμένει την ύφη, αλλά στην αρχή όλοι αναρωτιόντουσαν. Είναι αλήθεια ή είναι φάρσα αυτή η φωτογραφία? Καλά τώρα, συγγνώμη, εγώ αναρωτιέμαι. Μηνύματα το βράδυ, τηλεφωνήματα, τι έγινε, παντρεύτηκε ο Μήνος, δεν παντρεύτηκε. Με γαλανόλευκη ενδυμασία και όχι με ασπρόμαυρη. Χαλάει την παράδοση ο Γιώργος ο Μήνος. Τι σημαίνει τώρα αυτό σημειολογικά? Και λίγο τρακ, βλέπουμε εδώ και την ύφη, την εκλεκτή της καρδιάς του. Πραγματικά τους ευχόμαστε τα καλύτερα, να είναι μαζί αγαπημένοι για όλη τους τη ζωή. Άντε Γιώργο, τι να κάνουμε? Και ήταν μια πολύ με το καλό, να ζήσετε, να ευτυχίσετε. Περιμένουμε τα κουφέτα, γιατί εμείς δεν ήρθαμε. Περιμένουμε τα κουφέτα, ναι, πραγματικά ήταν μια πολύ ωραία έκπληξη. Και σύντομα ευχόμαστε καλούς απογόνους. Καλούς απογόνους. Και πάμε να δούμε τι δήλωσαν και οι υπόλοιποι συνάδελφοι που βρέθηκαν εκεί στο ευχάριστο γεγονός και έδωσαν τις ευχές τους. Ο Γιώργος Μήνος αποφάσισε να παντρευτεί, να αφήσει την εργένικη ζωή. Λίγο περίεργο μας ακούγεται αυτό. Δύσκολη απόφαση. Δύσκολη απόφαση, αλλά κάποτε πρέπει να γίνει. Λέμε το γοργόν και χάριν έχει. Άμα μείνουμε με ένα δόντι, τι να το κάναμε μετά να παντρευτούμε. Το θέμα είναι ότι πήρα την απόφαση. Νομίζω ότι δεν πήγαινε άλλο. Ο έρωτας κέρδισε και νομίζω ότι τώρα ήρθε η στιγμή για να αφήσω την εργένικη ζωή και να είμαι μαζί με την κοπέλα που θα είμαι μαζί της μια ζωή. Την τυχερή μας την έκρυβες τόσο καιρό όμως, Γιώργο.
Την έκρυβα, δεν την έκρυβα. Κανονικά έξω ήταν. Απλά δεν την γνώριζε ο κόσμος. Είναι από την Κέρκυρα, τη λένε Πόπη, είναι ΑΕΚ, εγώ με ΠΑΟΚ, αλλά δεν πειράζει. Δικέφαλος του Βορρά, δικέφαλος του Νότου. Τι να κάνουμε. Συνεννοείστε στα αθλητικά δηλαδή? Στα αθλητικά όχι, γιατί τώρα το κυτρινόμαυρο με το ασπρόμαυρο, αλλά εντάξει. Δεν πειράζει, τα βρίσκουμε. Μήπως θα προσπαθήσετε να της αλλάξει γνώμη ό,τι αφορά την ομάδα? Μπα, δεν αλλάζει, δεν αλλάζει. Ομάδα δεν αλλάζει. Όλα τα άλλα μπορεί να τα αλλάξει, αλλά ομάδα δεν αλλάζει. Πάντως θέλω να πω ότι η απόφαση αυτή να αφήσει την εργένικη ζωή ήταν μια μεγάλη απόφαση. Άκουγα τα λόγια του Βαγγέλη Ιωάννου και του Γιώργου Τραπεζανίδη. Άντε, ακόμη περιμένουμε, ακόμη. Αλλά τελικά που ήρθε η στιγμή και εντελώς έτσι το έκανα. Έτσι ξαφνικά που λέει και το τραγούδι. Και χωρίς να το ξέρει κανείς να υποβάλουμε. Ναι, και μάλιστα το έκανα έτσι γρήγορα για μένα, αλλά για άλλους δεν ήταν γρήγορα. Το θέμα είναι το έκανα γιατί θεωρώ ότι ήρθε η στιγμή, η κατάλληλη στιγμή για να κάνω και οικογένεια. Καλούς απογόνους. Ευχαριστώ πολύ και ευχαριστώ όλους τους τεχνικούς της ΕΡΤ, στους δημοσιογράφους στην Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα και όλους τους συναδέλφους που με ευχήθηκαν να είναι καλά και τους ευχαριστώ πολύ. Είστε η αιτία που ο Γιώργος Μήνος αποφάσισε να αφήσει την εργένικη ζωή του. Πώς αισθάνεσαι? Καιρός ήταν. Αισθάνομαι σαν να έχω πάρει κύπελο και πρωτάθλημα μαζί. Ο Μήνος είναι, όταν ήρθα πρώτη φορά στην ΕΡΤ, το βρήκα το Μήνο. Δεν είχε αλλάξει. Τι να πω, καλός απογόνος, να ευτυχήσουν. Σήμερα χάνουμε τον τελευταίο Ρεγένη, νομίζω ήταν αμετανόητος, αλλά τελικά μετανόησε κι αυτός. Και μας το έκρυβε κιόλας. Ναι, αλλά μένα μου είπε ότι θα είμαστε 30 άνθρωποι στο γάμα, αλλά βλέπω ότι γίνεται σε στενό δημοσιογραφικό κύκλο και σε πανελλήνια τηλεοπτική μετάδοση. Δεν θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά? Ναι, ο Σαββίδης που είναι? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, είναι ένα ερωτηματικό. Λοιπόν, θα τον κράξω εγώ τώρα. Θα αρχίσω να στέλνω φωτογραφίες στα Facebook, σε αυτά. Τι να του πω? Να το ευχηθούμε. Να αντέξει. Είχαμε κάνει κάποια χρόνια πριν μια κουβέντα οι δυο μας στη μάμα και του είχα πει να το. Ακριβώς αυτό μας είπε πριν, γι' αυτό. Το τολμήσει. Ναι, εγώ απλά το επιβεβαιώνω. Χαίρομαι πάρα πολύ που το αποφάσισε και του εύχομαι τα καλύτερα. Γιατί πραγματικά είναι ένα σπουδαίο παιδί, μεγαλώσαμε μαζί και του αξίζουν τα καλύτερα και του εύχομαι τα καλύτερα. Και στα δικά σου. Εσύ είσαι παιδί. Εγώ ή αυτή. Εσύ το σκηνοθέτησε. Μας ξάφνιασε όλους. Και εμάς. Αλλά τα ωραία είναι τα ξαφνικά. Και κάνει ένα πολύ καλό γάμο με καλεσμένους λίγους και καλούς, γιατί έτσι θέλει, είναι απλά και ωραία τα πράγματα. Εγώ είμαι μαζί του, του εύχομαι η ώρα η καλή, μια χαρούμενη ζωή, τίποτα άλλο. Εσείς πότε μας λένε εδώ οι συνάδελφοι? Να έχετε λίγο υπομονή, μερικά χρόνια ακόμη, θα δούμε όλα καλά. Το είχε πει πριν 1,5 χρόνο, το είχε βέβαια πολύ παλιότερα, αλλά αυτό πριν 1,5 χρόνο επειδή το είχε πει, τότε το πιστέψαμε και ήρθε η ώρα να γίνει πραγματικότητα. 1,5 χρόνο είναι πολύ καιρός. Εντάξει, και τα χρειάζεται μια σκέψη, μια όρη προσέγγιση, ναι, των πραγμάτων, αλλά αυτό το αποφάσισε να ζήσουν ευτυχισμένοι, να χαίρονται την κάθε τους μέρα, να είναι πάντα χαμογελαστοί και εμείς θα είμαστε δίπλα τους. Καλά, μιλάμε για ιστορική στιγμή τώρα, έτσι. Ένα ακόμα φοβερό κάστρο πέφτει. Λοιπόν, να είναι γεροί, να είναι ευτυχισμένοι. Εντάξει, νέο κεφάλαιο στη ζωή και του Γιώργου. Να είναι γεροί και να περνάνε καλά. Να ζήσουν ευτυχισμένοι και πολλά παουξάκια. Πέφτει και το τελευταίο κάστρο, ο Μήνος. Αυτό το είπα πριν. Αυτό το είπα μόλις τον είδα. Πάει και αυτό το κάστρο. Να είναι ευτυχισμένος, να είναι ευτυχισμένοι και χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ σήμερα. Είναι ο καλλιτεχνικός διευθυντής του Κρατικού Θεάτρου Βόρειας Ελλάδας και νιώθω υποχρεωμένος διότι με ξέρει από πολύ μικρό σε ηλικία, ακόμη όταν ήμασταν 3-4 ετών. Οπότε καταλαβαίνεις τώρα, αντιλαμβάνεται κανείς ότι με βλέπει γαμπρό, έστω και σε αυτή την ηλικία. Και νομίζω και ότι ο Αλέξανδρος το κατανοεί, διότι τον Αλέξανδρο είμαστε 30 χρόνια στην ΕΡΤ. Προχθές με πήρε τηλέφωνο και μου το είπε και προφανώς το έκανα τόσο αργά γιατί ήθελε να μην μαθευτεί καθόλου και πουθενά. Χάρηκα πάρα πολύ που μέσα στα λίγα άτομα που είμαστε στην εκκλησία εδώ. Ο Γιώργος μου είναι πάρα πολλά χρόνια φίλος και δεν μιλάω μόνο για το αθλητικό κομμάτι. Είναι φίλος μου γενικά, καθώς ζούμε στην ίδια πόλη και γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Χαίρομαι πάρα πολύ για την αναπάντηχη για μένα καινούργια σελίδα στη ζωή του. Εύχομαι και αυτόν και η σύζυγό του ό,τι καλύτερο και μακάρι να κάνουν οικογένεια, να μεγαλώσει όσο περισσότερο γίνεται.
Του εύχομαι κάθε ευτυχία και δεν ξέρω αν φέτος η χρονιά του είναι να πραγματοποιηθεί και ευχή του να πάρει το πρωτάθλημα, γιατί νομίζω ότι θα ήθελα να το συνδυάσει. Τους εύχομαι τα καλύτερα, να ζήσουν, να είναι ευτυχισμένοι. Ο Γιώργος είναι ένα πάρα πολύ καλό παιδί, το ξέρετε, είναι κοινωνικότατος, με χιούμορ, έχει όλα τα καλά πάνω του. Και η αδερφή μου το ίδιο, να πω και για την αδερφή μου. Και τους εύχομαι τα καλύτερα, πραγματικά. Από ό,τι καταλάβαμε ήταν αυθόρμητη απόφαση, έτσι και κάπως... Για να σε δούμε τώρα, για να σε δούμε στο στίβο της έγγαμης ζωής θα κάνεις, Γιωργάκη. Γρήγορα πάντως, αυτό καταλάβαμε, αλλά καλά έκανε. Για να σε δούμε, γιατί αλλιώς τα ξέρεις, τώρα αλλιώς είναι τα πράγματα. Να είστε ευτυχισμένοι με τη σύζυγό σου την Πόπη, τα καλύτερα σας ευχόμαστε και βγαίνουμε τώρα από το στούντιο και θα έρθουμε να σε ψάξουμε, να σε βρούμε, να σε φιλήσουμε και να σου ευχηθούμε από κοντά. Εγκάρδιες ευχές από όλους και από εμάς εδώ μπροστά στις κάμερες και πίσω από τις κάμερες, οι συνάδελφοι τεχνικοί, οι δημοσιογράφοι. Μας την έκανε στην έκπληξη. Σου ευχόμαστε ολόθερμα να ζήσετε, να ευτυχήσετε, να κάνετε παιδιά, να τα χαρείτε και να είστε πάντα ευτυχισμένοι και πάντα ικανοποιημένοι και πλήρης από αυτά που ζείτε από κοινού πλέον. Ευχαριστούμε και εσάς που ήσασταν μαζί μας. Είναι μια Δευτέρα σήμερα. Μια δύσκολη Δευτέρα. Το τηλιάρισμα χωρίς λεωφορεία. Την αγαπημένη του την Πόπη Τσιαούση, τους ευχόμαστε να ζήσουν και να ευτυχήσουν. Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I'm with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go. Στο καλύτερο ρεπορτάζ της ζωής του, ο Γιώργος Μήνος άλλαξε ομάδα. Μπήκε στο κλαμπ των παντρεμένων. Ο γάμος έγινε σε στενό κύκλο στον Ιερό Ναό της Νέας Παναγίας, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Πήρα την απόφαση, νομίζω ότι δεν πήγαινε άλλο, ο έρωτας κέρδισε και νομίζω ότι τώρα ήρθε η στιγμή για να αφήσω την εργένικη ζωή και να είμαι μαζί με την κοπέλα που θα είμαι μαζί της μια ζωή. Ο γαμπρός εντυπωσίασε με τον ντύσιμό του, αλλά και την ανθοδέσμη που κρατούσε στα χέρια. Όταν αποφάσισε να ζήσουν ευτυχισμένοι, να χαίρονται την κάθε τους μέρα, να είναι πάντα χαμογελαστοί και εμείς θα είμαστε δίπλα τους. Η νύφη, Πόπη Τσιαούση, έλαμπε στον νηφικό της και χάρισε στους παρευρισκόμενους την ατάκα της ημέρας. Αισθάνομαι σαν να έχω πάρει κύπελλο και πρωτάθλημα μαζί. Πριν ξεκινήσει το μυστήριο, θερμή ήταν η υποδοχή στον αμετανόητο Εργένη, Πάρη Καλημερίδη, ο οποίος πάντως δεν απέκλεισε τίποτα. Εσύ είσαι παιδί. Εγώ γιατί. Το σκηνοθέτησε. Μας ξάφνιασε όλους. Και εμάς. Αλλά τα ωραία είναι τα ξαφνικά. Και κάνει ένα πολύ καλό γάμο με καλεσμένους λίγους και καλούς, γιατί έτσι θέλει, είναι απλά και ωραία τα πράγματα. Εγώ είμαι μαζί του, του εύχομαι η ώρα η καλή, μια χαρούμενη ζωή, τίποτα άλλο. Εσείς πότε μας λένε εδώ οι συνάδελφοι? Να έχετε λίγο υπομονή, μερικά χρόνια ακόμη, θα δούμε όλα καλά. Όλοι έδωσαν στο ζευγάρι τις καλύτερες ευχές τους. Ο μηνός είναι, όταν ήρθα πρώτη φορά στην ΕΡΤ, το βρήκα το μήνο. Δεν είχε αλλάξει. Τι να πω, καλός απογόνος, να ευτυχήσουν. Μια δήλωση για το ζευγάρι. Καλά, μιλάμε για ιστορική στιγμή τώρα, έτσι. Ένα ακόμα φοβερό κάστρο πέφτει. Λοιπόν, να είναι γεροί, να είναι ευτυχισμένοι. Νέο κεφάλαιο στη ζωή και του Γιώργου. Να είναι γεροί και να περνάνε καλά. Γιώργος είμαι πάρα πολλά χρόνια φίλος και δεν μιλάω μόνο για το αθλητικό κομμάτι. Είναι φίλος μου γενικά, καθώς ζούμε στην ίδια πόλη και γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Χαίρομαι πάρα πολύ για την αναπάτηχη για εμένα καινούργια σελίδα στη ζωή του. Εύχομαι και αυτόν και η σύζυγό του ό,τι καλύτερο και μακάρι να κάνουν οικογένεια, να μεγαλώσει όσο περισσότερο γίνεται. Σε κάποια στιγμή όλοι εκεί καταλήγουμε. Του εύχομαι κάθε ευτυχία. Και δεν ξέρω αν φέτος η χρονιά του είναι να πραγματοποιηθεί και ευχή του να πάρει το πρωτάθλημα, γιατί νομίζω ότι θα ήθελα να το συνδυάσει. Να ζήσουν ευτυχισμένοι και πολλά παουκτσάκια. Δεν χρειάζεται άλλο. Ωραία. Όπως καταλάβατε, ήταν όντως αναπάντεχο, το είπε και ο Αλέξανδρος Νικολαίδης. Εμείς ευχόμαστε να ζήσουν αγάπη και υγεία. Κάπου εδώ ολοκληρώνεται και ο σημερινός κόσμος.